Ο παππούς Βασίλης γεννήθηκε στο Καστελόριζο το 1915. Σαν ψαράς πήγε στη Ρόδο, όπου ερωτεύτηκε παράφορα τη γιαγιά Ελένη και έμεινε εκεί για χάρη της. Μαζί απέκτησαν 4 υπέροχα παιδιά: τον Κωστή, τη Φραντζέσκα, τον Νικόλα και την Ανούλα. Ο Κωστής γνώρισε τη Δήμητρα, δασκάλα που πήρε μετάθεση για την Πρέβεζα. Εκεί έκαναν τη δική τους οικογένεια. Η Φραντζέσκα Πετροπουλέα, πασίγνωστη ηφαιστειολόγος, μετακόμισε στη Σαντορίνη για το ηφαίστειο, αλλά έμεινε τελικά εκεί για το μάνο. Μαζί υιοθέτησαν ένα κοριτσάκι που το ονόμασαν Λάβα. Ο Νικόλας ανέβηκε στη Θεσσαλονίκη για σπουδές και έμεινε για πάντα εκεί, για χάρη της Νόρας, συμφοιτήτριας στο Αριστοτέλειο. Έκαναν τον Παντελή και τον Παναγιώτη. Η μικρή Ανούλα γνώρισε τον Σπυρίδωνα, γόνο εφοπλιστικής οικογένειας από την Κέρκυρα. Μαζί έκαναν 4 παιδιά, με πρώτο τον Νικόλα, που έγινε διάσημος τραγουδιστής στη δεκαετία του 80 με τη γνωστή επιτυχία «Στα σύννεφα μαζί». Τα 10 εγγόνια του παππού Βασίλη που γνωρίσαμε του χάρισαν 19 δισέγγωνα σε όλη την Ελλάδα. Και τώρα η οικογένεια Πετροπουλέα αριθμεί πλέον 103 μέλη. Και θέλουν όλοι να πετάξουν στο νησί αυτό το καλοκαίρι για να γιορτάσουν τα γενέθλια του παππού Βασίλη που γίνεται φέτος 100 χρονών. Κανένα πρόβλημα. Η Aegean και Olympic Air φέρνουν κοντά όλη την Ελλάδα με 230 πτήσεις καθημερινά σε 34 ελληνικά αεροδρόμια. Aegean. Για κάθε μακριά που θες να φέρεις κοντά. Και τώρα σας φέρνουμε κοντά σε όλους τους αγαπημένους σας με 100.000 επιπλέον θέσεις από 29 ευρώ για ταξίδια σε όλη την Ελλάδα. Κλείσε θέση τώρα.